Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ, ο Θεός ημών, ο πανσόφους, τους αλής αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα, το Αγίον, και δι' αυτόν την οικουμένη σαγηνεύσας, φιλάνθρωπε, δόξα σοι. Και τι είναι, λέει η Σαρακοστή? Μία πνευματική παλέστρα. Αγώνας. Και στον αγώνα τι έχουμε? Χτυπήματα. Και επειδή σίγουρα μέσα στη Σαρακοστή, τώρα δεν το έχετε ακόμη ζήσει στο μεγαλείο του, αλλά έρχονται πειρασμοί. Όσοι έχετε νηστέψει, όσοι έχετε κάνει Σαρακοστές, το βλέπετε, το ζείτε. Και πολλές φορές έρχονται και από την αρχή οι πειρασμοί, ή λίγο πριν τη Σαρακοστή, και στη διάρκεια και μετά και καθ' όλη τη διάρκεια, και πριν το Πάσχα πολλές φορές, εκεί είναι η πιο δυνατή. Επειδή συμβαίνουν αυτά τα πράγματα και ο άνθρωπος έχει την τάση να θέλει μεν τα φάρμακα του Θεού στη ζωή του, αλλά να θέλει τα γλυκά φάρμακα μόνο και όχι εκείνα που έχουν πίκρα. Αλλά η εμπειρία μας δείχνει ότι τα πικρά φάρμακα είναι καλύτερα. Οφείλουμε να δούμε κάτι για αυτούς τους πειρασμούς. Όλο μιλάμε για πειρασμούς. Έχουμε δυσκολίες, έχουμε αγώνα, έχουμε πόλεμο, έτσι. Και τι γίνεται? Επειδή μας αρέσουν, όπως είπαμε, τα γλυκά, επειδή δεν θέλουμε να πολεμάμε, αποκάμνουμε. Και μάλιστα νωρίς. Τα παρατάμε λίγο. Και τα παρατάμε έτσι πανηγυρικά πολλές φορές. Και έρχεται κάποιος και σου λέει, ξέρεις, δεν μπορώ άλλους πειρασμούς, δεν μπορώ άλλο πόλεμο, δεν μπορώ άλλο αγώνα, θα ζήσω χαλαρά τη ζωή μου. Όσα πάνε και όσα έρθουν. Ο άλλος σου λέει, εντάξει, συνέχεια πειρασμούς. Μα γιατί τόσοι πειρασμοί? Γιατί ο Θεός επιτρέπει? Δηλαδή, τι είναι αυτός ο Θεός? Δυνάστης είναι? Σαδιστής είναι? Για ποιο λόγο τόσους πειρασμούς? Και για να μπορέσει κανείς να δει αυτό το πράγμα, ο μόνος ασφαλής τρόπος για να το δει είναι να δει πώς βλέπαν τους πειρασμούς εκείνοι που τους πέρασαν και τους πέρασαν επιτυχώς. Γιατί η δική μου η γνώμη και η δική σας, αν δεν έχουμε εμπειρία πνευματική, δηλαδή να έχουμε ζήσει τους πειρασμούς και να τους έχουμε νικήσει και να έχουμε βγάλει ωφέλεια από τους πειρασμούς, δεν έχει μεγάλη σημασία. Όμως εκείνοι που ζήσαν τους πειρασμούς σαν ένα αγώνισμα, σαν μια προπόνηση διαρκή, και εκείνοι που ωφελήθηκαν από τον αγώνα ενάντια στους πειρασμούς, είναι οι πλέον αρμόδιοι για να μας μιλήσουν. Ένας μεγάλος λοιπόν ασκητικός πατέρας της Εκκλησίας, ο Άγιος Ισαάκος Σύρος, θα μας πει κάποια πράγματα για τους πειρασμούς και θα τα σχολιάσουμε. Λέει λοιπόν ότι όπως πλησιάζουν τα βλέφαρα, λέει, το ένα το άλλο, έτσι και οι πειρασμοί είναι κοντά στους ανθρώπους. Κοιτάξτε, παρομοίωση, τόσο κοντά. Και αυτό το οικονόμησε ο Θεός να είναι έτσι με σοφία, για να έχουμε ωφέλεια. Για να κρούεις επίμονα, λέει, τη θύρα του ελέους του Θεού και να μπει μέσα στο νου σου ο σπόρος της μνήμης του Θεού, ώστε με τις δεήσεις, με τις προσευχές να πας κοντά Του και να αγιαστεί η καρδιά σου με τη συνεχή ενθυμησή σου. Και ενώ εσύ θα Τον παρακαλείς, Αυτός θα σε ακούσει. Πρώτο που μας λέει,
Το έκανε, λέει, ο Θεός έτσι, παραχωρεί, λέει, τους πειρασμούς με σοφία, γιατί έτσι θα κρούεις πιο δυνατά τη θύρα, πιο επίμονα τη θύρα του ελέους. Και έτσι, με αυτή τη διαρκή επίκληση της χάριτος του Θεού, του ελέους του Θεού, θα μπει, λέει, μέσα σου ο σπόρος της μνήμης του Θεού. Να λέει αλήθεια. Τι λέμε σε άλλο σημείο? Επαχύνθην, ελιπάνθην, λέει, έφαγα ήπια και έπιασα λίπος ξύγκε πάνω μου και ξέχασα το Θεό. Κάπως έτσι δεν γίνεται στη ζωή? Όλοι λέμε βόηθα Παναγιά μου στα δύσκολα, Χριστέ μου βόηθα με, και μόλις έρθει μια άνεση, τώρα καιρός να χαλαρώσουμε. Και συνήθως η χαλάρωσή μας είναι τέτοια που δημιουργεί τις προϋποθέσεις για τους επόμενους πειρασμούς. Δεν είναι μια ανάπαυση, αλλά μια χαλάρωση περίεργη. Και μας κάνει να ξεχνάμε το Θεό. Ενώ τον καιρό του πειρασμού το θυμάσαι το Θεό. Και αυτή η μνήμη του Θεού είναι η πλέον απαραίτητη, λέει, για να αγιαστεί η καρδιά σου και ο νους σου. Όσο ο νους απασχολείται με το Θεό, όσο η καρδιά στρέφεται προς το Θεό, τόσο πιο πολύ εξαγιάζονται. Ενώ όταν πάρουμε το κέντρο του ενδιαφέροντός μας από τον Χριστό, τι γίνεται? Αγριεύουμε. Ο πορευόμενος στο δρόμο του Θεού, λέει ο Αββάς Ισαάκ, πρέπει να τον ευχαριστεί για όλες τις θλίψεις που το βρίσκουν. Και όχι μόνο να τον ευχαριστεί, αλλά και να κατηγορεί και να ατιμάζει τον αμελή εαυτό του. Γιατί, λέει ο Θεός, δεν θα παραχωρούσε τα λυπηρά αν δεν είχε προηγηθεί κάποια αμέλεια. Καταλαβαίνουμε τι λέει εδώ? Αναγκάζουμε το Θεό να παραχωρήσει πειρασμούς. Γιατί είμαστε αμελείς. Τι σημαίνει αμελείς? Αμελείς δεν είναι κατά ανάγκη ο κακός. Ή κατά ανάγκη είναι αυτός που θέλει να πάει να πέσει με τα μούτρα στις αμαρτίες. Ή αυτός που εργάζεται ενάντια στο θέλημα του Θεού. Όχι. Αλλά αμελής είναι αυτός που θέλει να τα κάνει όλα, αλλά δεν δείχνει επιμέλεια σε αυτή την πρακτική. Λέει ότι είναι χριστιανός, αλλά δεν πιάνει τα όπλα τα πνευματικά. Δεν προσεύχεται. Δεν συμμετέχει στις ακολουθίες. Δεν μελετά. Δεν κάνει καλούς λογισμούς. Δεν συγχωρεί. Δεν ζητάει συγγνώμη. Και νομίζω ότι έτσι, με έναν όμορφο, έτσι ήσυχο τρόπο, χαλαρό, θα προχωρήσει και στην πνευματική ζωή και θα είναι και καλός χριστιανός. Αυτός, το αναφέρει πάλι ο Αββάς Ισαάκ, ματέως ελπίζει. Αυτοί, λέει, που με αμέλεια πορεύονται το δρόμο του Θεού, ματέως ελπίζουν. Αυτοί, λέει, δεν θα βρουν το έλεος του Θεού. Αλλά για να ελπίζεις πρέπει να δείχνεις και επιμέλεια. Και επειδή την επιμέλεια οι περισσότεροι δεν τη δείχνουμε κατευθείαν, έρχεται κατά ανάγκην η δοκιμασία, ο πειρασμός, η δυσκολία, για να δείξω περισσότερη επιμέλεια, για να κάτσω λίγο να στρωθώ και να κάνω τα πνευματικά μου. Υπάρχει κι άλλη μία αιτία για την οποία έρχονται οι πειρασμοί και οι δοκιμασίες στον άνθρωπο. Κάποιος αγωνίζεται, είναι επιμελής, πολεμάει, αλλά υπερηφανεύεται. Και σε αυτό μην νομίζετε ότι αυτός που υπερηφανεύεται είναι σώνει και καλά αυτός που λέει σαν το Φαρισαίο, εγώ είμαι και κανείς άλλος σαν και εμένα. Καμιά φορά υπερηφανευόμαστε και χωρίς να το καταλάβουμε. Πετυχαίνουμε κάτι στα πνευματικά, κάνουμε καμιά προσευχή, ξέρω εγώ, κάνουμε καμιά νηστεία, κάνουμε λίγη εγκράτεια και φουσκώνουμε μέσα μας. Και έχουμε και μια χαρά, αλλά μια χαρά που δεν έχει ταπείνωση, δεν έχει ειρήνη, είναι μια χαρά περίεργη, που σε βάζει διαρκώς σε κίνδυνο. Αυτό είναι η υπερηφάνεια, η οποία δεν είναι πολύ φανερή πάντοτε, αλλά έτσι όπως λες, αχ, τι καλά τα κάνω καλά, τι ωραία, ωφελώ τον κόσμο, που λέει ο λόγος εδώ, κάνω κηρύγματα που λέει ο λόγος, έτσι και αυτά, πάω και βόλτα στην Ελλάδα έτσι που μας καλούνε και αυτά, και είσαι μια χαρά, παπ,
σου έρχεται ένας πειρασμός. Γιατί? Για να στρωθείς και να μην υψηλοφρονείς. Γιατί οι άνθρωποι έχουμε την τάση να σφετεριζόμαστε τη δόξα του Θεού. Τι έχεις, ουκ έλαβες. Τι έχεις, λέει, που δεν έχεις λάβει. Τι έχεις που είναι δικό σου. Ό,τι κι αν έχει καταφέρει, με τη χάρη του Θεού τα καταφέρνεις. Άρα συμφέρει να βαδίζεις χαμηλά. Συμφέρει να μην υψηλοφρονείς, αλλά να κάνεις το αντίθετο, να ταπεινώνεσαι, να ταπεινοφρονείς. Και αν δεν μπορείς να το πετύχεις εσύ, αναλαμβάνει λοιπόν ο Θεός με την παραχώρηση των πειρασμών να σου το διδάξουν. Έτσι έρχεται ο πειρασμός, σου δείχνει ποιος είσαι, σου δείχνει ότι δεν είσαι τόσο καλός όσο νόμιζες και αρχίζεις με άλλο φρόνημα πλέον να ζητάς τη χάρη του Θεού. Μην αποφεύγεις, λέει, τις θλίψεις, γιατί βοηθούμενος από αυτές μαθαίνεις καλά την αλήθεια και την αγάπη του Θεού. Και να μην φοβηθείς τους πειρασμούς, διότι μέσα σε αυτούς θα βρεις θησαυρούς. Μέσα στους πειρασμούς θα βρεις θησαυρούς. Μέσα σε αυτούς εμπεριέχεται η θεϊκή ανάπαυση. Χωρίς πειρασμούς, η πρόνοια του Θεού για τον άνθρωπο δεν φανερώνεται και είναι αδύνατο κανείς να αποκτήσει παρησία στο Θεό και να μάθει τη σοφία του Αγίου Πνεύματος και ακόμη δεν θα μπορέσει ποτέ να στεριωθεί μέσα στην ψυχή του ο θεϊκός πόθος αν δεν έρθουν οι πειρασμοί. Προτού να έρθουν οι πειρασμοί, ακούστε το αυτό, ο άνθρωπος προσεύχεται στο Θεό σαν ξένος. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Νεράκι. Σαν να μιλάς στη γειτόνισσα, ίσως και πιο αποξενωμένα. Από τότε όμως που θα εισέλθει σε πειρασμούς για την αγάπη του Θεού και δεν θα αλλάξει γνώμη, θα συνεχίσει τον αγώνα τον πνευματικό, τότε έχει το Θεό υποχρεωμένο, λέει, απέναντί του. Και ο Θεός το λογαριάζει για γνήσιο φίλο του και αποκτά εμπειρία οικειότητας με το Θεό. Γιατί πολύ απλά νιώθει τη θεϊκή του παρηγοριά, νιώθει τη βοήθειά του. Πολέμησε, νίκησε τον εχθρό για να εκπληρώσει το θέλημα του Θεού και έλαβε χάρη για να γίνει αυτό το πράγμα. Επίσης, ο Αββάς Ισαάκος Ήρος μας λέει και άλλα πράγματα για τους πειρασμούς. Δεν είναι μόνο για τους υπερήφανους και τους αμελείς, αλλά είναι και για τους μεγάλους αγωνιστές και αυτούς που παίρνουν και μεγάλα χαρίσματα. Δεν δίνει συνήθως, λέει ο Θεός, μεγάλο χάρισμα χωρίς να προηγηθεί μεγάλος πειρασμός. Εμείς θέλουμε λίγο πειρασμό, άρα και λίγα χαρίσματα. Λίγη παρηγορία, λίγη παράκληση από το Θεό. Όχι. Θα ξεροτιγανιστείς. Θα ψηθείς καλά-καλά. Και έτσι θα νοστιμήσεις. Και η νοστιμιά είναι η παρηγορία του Θεού. Είναι η χάρις του Θεού που έρχεται μέσα από τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Από το μέγεθος των μεγάλων θλίψεων που σου στέλνει η πρόνοια του Θεού, καταλαβαίνεις πόσο μεγάλη τιμή σου κάνει η μεγαλοσύνη του. Θα μου πει κάποιος, μάλλον μου το έχει πει ένας δημοσιογράφος μια φορά, κάναμε μια εκπομπή στο ραδιόφωνο της Εκκλησίας και είχαμε κάτι παρόμοιο για τους πειρασμούς και είχαμε αναφέρει τους μεγάλους Αγίους της εποχής μας, Πορφύριο, Ιάκωβο, Παΐσιο, ότι όλοι είχαν μεγάλους πειρασμούς και μεγάλες δοκιμασίες, αρρώστιες, κυνηγητά, 1002 πράγματα. Και λέει, μην τα λέτε αυτά τα πράγματα, λέει ο δημοσιογράφος, γιατί θα νομίζουν ότι οι χριστιανοί είμαστε μαζοχιστές. Έτσι ακούγεται λίγο, η αλήθεια είναι. Αλλά δεν είμαστε μαζοχιστές. Απλώς εμπιστευόμαστε αυτούς που έπαθαν και έμαθαν. Τώρα αν έτυχε και κάποιοι έπαθαν πολλούς πειρασμούς, αλλά έμαθαν και πολύ μεγάλα πράγματα, αυτό ίσα ίσα, αντί να μας οδηγήσει σε μια δειλία, σε μια αποστροφή,
Αντί να μας φτάσει να το κατηγορήσουμε και να πούμε ότι είναι μαζοχιστικό αυτό και εγώ δεν θέλω πειρασμούς και εκείνο και τα άλλο και αυτά, τι κάνουμε? Λέμε, θα μπω στον πόλεμο και θα πολεμήσω. Όχι μόνος μου. Μόνος μου δεν μπορώ τίποτε. Με τη χάρη του Θεού. Αλλά θα μπω και θα πολεμήσω. Και λέει ο Αββάς, ο Άγιος Εφρέμος Σύρος, μην πεις, λέει, ότι θα φύγεις από τον τόπο σου, από τους ανθρώπους που έχεις γύρω σου, από τις συνθήκες μέσα στις οποίες ζεις, για να αποφύγεις τον πειρασμό. Γιατί όπου κι αν πας, ο πειρασμός θα είναι από κοντά σου. Δεν είναι ο τόπος που βρίσκεσαι, ούτε οι άνθρωποι που σε πειράζουν, ούτε οι συνθήκες καν τη ζωή σου, αλλά είσαι εσύ που έλκεις τους πειρασμούς και τις δοκιμασίες, γιατί ακόμη είσαι αδόκιμος και χρειάζεσαι δουλειά. Έτσι λοιπόν, αντί να μας πιάνει η τάση να γίνουμε ρυψάσπιδες, να πετάξουμε τις ασπίδες και τα σπαθιά, να γίνουμε λιποτάκτες, να κάτσουμε ηρωικά και να πολεμήσουμε. Αυτό είναι όλο το φρόνημα όλων των Αγίων Πατέρων και Μητέρων της Εκκλησίας μας. Δεν αφήνουν περιθώριο παρανόησης. Όχι, δεν είμαστε μαζοχιστές, γι' αυτό και τι λέμε? «Αλαρίσε ημάς από του πονηρού και μη εισενέγγιση μας εις πειρασμών». Λέμε αυτό που νιώθουμε, γιατί είναι και δύσκολα ορισμένα πράγματα. Αλλά αν τυχόν κερθούνε, θα ζητήσουμε τη χάρη του Θεού και τη βοήθειά Του και θα τα αντιμετωπίσουμε. Και το «φεύγε και σώζου», θα το έχετε ακούσει, λένε οι πατέρες, λέει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, ισχύει κυρίως για τους σαρκικούς πειρασμούς. Αν είσαι, λέει, γείτονας με καμιά εκεί πέρα και σε προκαλεί συνέχεια, καλύτερα να αλλάξει σπίτι. Γιατί ο σαρκικός πειρασμός, επειδή έχει να κάνει με αυτό που κουβαλάμε, που λέγεται σάρκα, είναι δύσκολος πολλές φορές και δεν είναι εύκολο να τον αντιμετωπίσεις. Αλλά όλους τους άλλους πειρασμούς δεν ισχύει το «φεύγε και σώζου». Αγωνίζεσαι και χαριτώνεσαι. Ο Θεός λοιπόν δίνει και στους αμελείς και στους υπερήφανους και στους αγωνιστές και για όλα αυτά, για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε όλους τους πειρασμούς και να μπορούμε να αγωνιστούμε κατά τη διάρκεια των πειρασμών, χρειάζεται αυτό που λέγεται ταπεινοφροσύνη της καρδιάς. Δηλαδή η καρδιά να ταπεινοφρονεί. Να μην ψάχνω, λέει, το πρόβλημα στους άλλους. Να μην ψάχνω το πρόβλημα στις συνθήκες. Να μην ψάχνω το πρόβλημα στον έναν ή στον άλλον που με δυσκόλεψε. Να ψάξω μέσα μου το πρόβλημα. Εγώ φταίω. Με πρόσβαλαν και προσβλήθηκα, φταίω εγώ. Δεν φταίει εκείνος που με πρόσβαλε. Γιατί και αυτός να μην υπήρχε, κάποιος άλλος θα με πρόσβαλε. Δεν είναι δυνατόν όλοι να αναγνωρίσουν αυτό που εγώ νομίζω για τον εαυτό μου. Κάποιος θα μας χαλάσει τη μαγιά. Κάποιος θα μας πατήσει τον γκάλο. Άρα εγώ φταίω που έχω μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μου και δεν μπορώ να ακούσω και μια άλλη άποψη για τον εαυτό μου, που μπορεί να έχει ένας άλλος άνθρωπος. Εγώ φταίω γιατί ο άλλος με έβρισε. Εγώ φταίω γιατί ο άλλος με αδίκησε. Σκανδαλιστικά ακούγονται αυτά, το ξέρω. Εγώ φταίω που δεν μπορώ να σηκώσω τίποτα από όλα αυτά. Γιατί πολύ απλά δεν έχω ακόμη χαμηλώσει. Δεν έχω ταπεινωθεί. Και βλέπετε μέσα στο Ευαγγέλιο, αλλά και στους βίους των Αγίων, πόσο ξεκάθαρα ο Θεός μιλάει για την ταπεινοφροσύνη και λέει ότι εκεί έρχεται η χάρις του Θεού. Ο Θεός λέει, υπερηφάνης αντιτάσσεται. Ταπεινής δίδωση χάρη. Και ο Μέγας Αντώνιος που είδε, λέει, όλους τους πειρασμούς απλωμένους, τις παγίδες του διαβόλου μπροστά του, τρόμαξε. Και είπε ποιος μπορεί να ξεφύγει από αυτούς τους πειρασμούς, από αυτές τις παγίδες. Και άκουσε φωνή εκ του ουρανού να του λέει ο ταπεινός. Αυτός που είναι ταπεινός δεν μπορεί να πέσει. Γιατί πολύ απλά είναι πιο χαμηλά από όλους.
Έτσι λοιπόν τον προσβάλλεις και δεν προσβάλλεται, γιατί έχει χειρότερη άποψη. Ξέρει πολύ καλύτερα ποιος είναι. Το λιδωρείς και δεν αισθάνεται να λιδωρείται, να κοροϊδεύεται, γιατί ο ίδιος λιδωρεί τον εαυτό του. Την ώρα που οι άλλοι του λένε μπράβο, τι ωραία που τα είπες, τι ωραία που τα έκανες, τι καλά που τα κατάφερες, κουνάει το κεφάλι του μέσα του και λέει ξέρεις εσύ ποιος είσαι. Και λέει μη ημίν Κύριε, μη ημίν, αλλή το ονόματί σου δος δόξαν. Έλεγαν για τον Πατριάρχη της Σερβίας, τον Παύλο, που ήταν αγιασμένος άνθρωπος, ότι πάρα πολλές φορές όταν τον τιμούσαν ιδιαιτέρως, κάτι μουρμούριζε, λέει, στα ελληνικά. Ήξερε ελληνικά. Ήταν αυτή η φράση. Μη ημίν Κύριε, μη ημίν, όχι σε εμάς Κύριε λέει, αλλή το ονόματί σου δος δόξαν, αλλά δώσε δόξα στο όνομά σου. Αυτός είναι ο ταπεινός. Αυτός δεν κινδυνεύει από τίποτε. Κατά το μέτρο της ταπεινοφροσύνης σου δίνει ο Θεός και τη δύναμη να υπομένεις τις συμφορές σου. Και κατά το μέτρο της υπομονής σου, το βάρος των θλίψεων σου γίνεται ελαφρύτερο και παρηγοριέσαι. Και όσο παρηγοριέσαι, τόσο η αγάπη προς το Θεό αυξάνει. Και όσο αγαπάς το Θεό, τόσο μεγαλώνει η χαρά που σου χαρίζει το Άγιο Πνεύμα. Ο έσπλαχνος πατέρας μας, θέλοντας να βγάλει σε καλό τους πειρασμούς των πραγματικών του παιδιών, δεν τους παίρνει, παρά τους δίνει τη δύναμη να τους υπομείνουν. Όλα αυτά τα αγαθά, την παρηγοριά, την αγάπη, τη χαρά, τη δέχονται οι αγωνιστές ως καρπό της υπομονής τους, για να φτάσουν οι ψυχές τους στην τελειότητα. Εύχομαι, λέει ο Αβασάκ, ο Χριστός μας να μας αξιώσει με τη χάρη Του να υπομένουμε την πίκρα των πειρασμών για την αγάπη Του και με ευχαριστία στην καρδιά μας. Από αυτή την καρδιά που πάσχει από αγάπη στο Θεό και σηκώνει πειρασμούς και δεν παραδίδεται στους πειρασμούς, από αυτή την καρδιά, την πάσχουσα αγάπη, αποκτά ο άνθρωπος παρησία. Δηλαδή ατενίζει προς το Θεό ελεύθερα. Γιατί πλέον τον αισθάνεται πολύ κοντά Του. Πάντα όταν είμαστε στο καμίνι των θλίψεων, εκεί μέσα είναι και ο Χριστός μας. Όπως μέσα στο καμίνι που ήταν οι τρεις παιδες, φανερώθηκε, λέει, τι, άγγελος Κυρίου μέσα. Αυτό ήταν ο Χριστός, αναφέρουν οι ερμηνευτές. Και δρόσιζε τη φλόγα και αυτοί δεν καίγονταν μέσα στο καμίνι του πυρός. Έτσι ακριβώς γίνεται με τον άνθρωπο που μένει στο καμίνι των θλίψεων. Ο ίδιος ο Χριστός είναι δίπλα του. Γι' αυτό και τον αισθάνεται οικείο του. Γι' αυτό και θα δούμε να λένε, ας πούμε, οι πατέρες, έπαρον τους πειρασμούς και ουδής ο σωζόμενος. Γιατί έχουν δει την ωφέλεια που προκύπτει αν σταθείς με υπομονή και επιμονή και με πιστότητα την ώρα του πειρασμού. Γι' αυτό και θα δούμε τον Απόστολο Παύλο να λέει «Χαίρο πότε εν της παθήμασή μου». Όταν έχω παθήματα, όταν έχω δυσκολίες. Πόσο μακριά είμαστε από αυτή την κατάσταση, Την Παρασκευή είχαμε πάει όλοι να διαδηλώσουμε τη συμπάθειά μας στους ανθρώπους που χάσαν τους ανθρώπους τους εκεί στα Τέμπη, τη δίκαιη, αν θέλετε, αγανάκτηση για την αδικία, για το ψέμα που κυριαρχεί δεξιά-αριστερά. Και ήμασταν έτσι όλοι, κάπως τα λέγαμε, συγκινημένοι. Κάποιοι κάναν και προσευχή. Κάναμε και κανένα τρισάγιο κι εμείς οι παπάδες. Τα πάμε και μετά, Σάββατο Κυριακή, τι κάναμε? Τραλαλά, τραλαλά, τραλαλά. Σερπατίνες, καρναβάλια. Άντε τώρα αυτός ο κόσμος να του μιλήσει για πειρασμούς και για ωφέλεια από τους πειρασμούς. Δυστυχώς όμως και αυτοί οι άνθρωποι, οι πολλοί, ίσως και εμείς εδώ μέσα κάποιοι, που έχουμε την τάση διαρκώς να γλεντοκοπάμε, που έχουμε την τάση διαρκώς να πασπαλίζουμε τη ζωή μας με λίγη χαρόσκονη, χαρά και σκόνη, όχι χρυσόσκονη,
Λοιπόν, για να μας φαίνεται έτσι κάπως πιο γλυκιά η ζωή, και εμείς θα ανακαλύψουμε τους πειρασμούς. Γιατί ακόμη και αυτός που ζει τελείως αμελώς, και αυτός που παραδίδεται στους πειρασμούς, και αυτός που όχι απλώς γλεντάει, όχι απλώς μεθάει, αυτός που οργιάζει, και αυτός θα δοκιμάσει τους πειρασμούς. Και ο Θεός να του δώσει διάθεση τότε και υπομονή. Και ξέρετε γιατί θα τους δοκιμάσει? Γιατί θα έχει γεννήσει πολύ μεγαλύτερη την ανάγκη να δοκιμαστεί και να πειραστεί, ούτως ώστε να μην χαθεί οριστικά. Από την αγάπη του Θεού θα έρθουν ακριβώς οι δοκιμασίες που χρειάζονται, μπας και ξυπνήσει. Έτσι λοιπόν μας λέει κάτι πάρα πολύ ωραίο, έτσι συνοψίζοντας κάπως τις κατηγορίες που πειράζονται και τους λόγους για τους οποίους πειράζονται. Μας το λέει ο Άγιος Ισαάκος Σύρος. Οι αγωνιστές, λέει, πειράζονται για να αυξήσουν τον πνευματικό τους πλούτο. Οι αμελείς για να φυλαχθούν από ό,τι τους βλάπτει και να δείξουν επιμέλεια στον αγώνα. Οι κοιμισμένοι για να ξυπνήσουν. Οι απομακρυσμένοι για να πλησιάσουν. Και οι φίλοι του Θεού για να εισέλθουν, λέει, στον Άγιο οίκο Του με παρησία, με παράσημα θα λέγαμε, ένδοξοι, στεφανωμένοι. Και γι' αυτό μπορούμε να καταλάβουμε τώρα, γιατί βλέπουμε τους πάντες να έχουν πειρασμούς. Γιατί όλοι τους χρειάζονται, πολύ απλά. Νομίζω σήμερα είναι του Αγίου Κόνωνος του Βαπτιστού, αν θυμάμαι καλά, αύριο δηλαδή. Και αυτός ο Άγιος Κόνων ο Βαπτιστής βάπτιζε κατά τον τύπο του Ιωάννου, του Ιωάννου του Προδρόμου, στον Ιορδάνη, ενήλικες που βαπτίζονταν τα πρώτα χρόνια, οπότε πήγαιναν και γυναίκες, λέει, να βαπτιστούν. Όπως τις έβλεπε να μπαίνουν με το χιτώνα τους μέσα στο ποτάμι και αυτά, του ερχόντουσαν λογισμοί, σαρκικοί. Και είχε πόλεμο. Έντονο, σφοδρό πόλεμο. Τόσο πολύ, λέει, που δεν μπορούσε και παρακαλούσε τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο. Εσύ, λέει, δεν είχες τέτοια πράγματα, λέει. Βόηθα με μένα να μην έχω. Πάρε τον πειρασμό. Δεν τον έπαιρνε. Τον άφηνε τον πειρασμό. Όσο πόλεμο είχε, τόσο πιο πολύ προσευχή έκανε, τόσο πιο πολύ αγωνιζόταν, τόσο πιο πολύ νίστευε. Αλλά παρόλα αυτά ήθελε να γλιτώσει από τον πειρασμό. Τι με πρόδρομε, βαπτιστά του Χριστού, πρέσβευε υπέρ εμού. Πάρε τον πειρασμό, με τίποτε να φύγει ο πειρασμός. Κάποια στιγμή σου λέει ο πρόδρομος, κάτσε να δούμε τώρα τι θα γίνει. Πρεσβεύει στο Θεό, φεύγει ο πειρασμός ο σαρκικός και άρχισε, λέει, ο Κόνων να αισθάνεται βαριεστημάρα και για την προσευχή και για την νηστεία και για όλον τον πνευματικό αγώνα. Έπεσε, λέει, σε μια ραθυμία πνευματική, μια ακηδεία και άρχισε, λέει, να παρακαλάει τον πρόδρομο. Ξαναστείλτο μου τον πειρασμό πίσω, ξαναστείλτο μου, γιατί με εκείνον προσευχόμουνα και αγωνιζόμουνα. Καταλάβατε λοιπόν το ρόλο που παίζουν οι πειρασμοί. Τώρα, γιατί δεν μας αρέσει? Είναι κανείς, λέει, που δεν στενοχωριέται και δεν κουράζεται όταν γυμνάζεται και προπονείται και μάλιστα με επιμέλεια και σκληρά? Έχετε δει τους αθλητές? Κάθιδροι γίνονται. Πονάει το σώμα τους μετά από μια επίπονη γυμναστική. Και είναι κανείς στον οποίο να μην φαίνεται πικρός ο καιρός που πίνει το φαρμάκι των πειρασμών και των θλίψεων. Αν δεν περάσει όμως από αυτό το στάδιο, δεν μπορεί να αποκτήσει ισχυρή κράση. Η υπομονή στους πειρασμούς όμως δεν είναι τελείως δική μας. Και αυτή τη δίνει ο Θεός. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το θυμόμαστε. Εκεί που όλοι νομίζουμε ότι σώθηκε η υπομονή μου, δεν αντέχω άλλο, πώς θα βαστάξω, πώς θα γίνει το ένα, πώς θα γίνει το άλλο, και έρχεται ο λογισμός, αυτός ο νους, ο αλητήριος που τρέχει συνέχεια δεξιά-αριστερά και μας προτείνει διάφορους έτσι βολικούς λογισμούς για να τα χάσουμε τελείως όλα και σου λέει δεν θα τα καταφέρεις. Έρχεται η χάρη του Θεού και σου δίνει υπομονή. Για να πάμε μια βόλτα, μια σκήνε σαρακοστή, να κάνουμε και ένα τέτοιο έτσι αγώνισμα. Άμα μάθετε ότι κανείς είναι στο νοσοκομείο
και έχει και καμιά βαριά ασθένεια, όλοι έχουμε ασθενείς γύρω μας, έτσι. Συνήθως δεν πάμε να τους δούμε γιατί δεν μπορώ, δεν αντέχω τα νοσοκομεία. Εγώ, ας πούμε, δεν αντέχω τη ζέστη στα νοσοκομεία. Λοιπόν, ο άλλος δεν αντέχει γιατί ψυχοπλακώνεται. Ας πάμε να τους δούμε και να πάρουμε παραδείγματα. Ξέρουμε ανθρώπους, εδώ στην ενορία μας, με 25 χειρουργία επάνω τους, 25 εγχειρήσεις και τους βλέπεις και έχουν υπομονή και σκάει και χαμόγελο και σου λέει δόξα τω Θεώ, καλά είμαι, με 25 χειρουργία και περνάμε μια γρίπη και λέμε όχι δεν μπορώ, θα πεθάνω. Ποιος δίνει αυτή την υπομονή? Εάν ρωτούσατε τον άνθρωπο αυτό πριν τα χειρουργία, αντέχεις να κάνεις ένα χειρουργείο, πολύ πιθανώς να έλεγε ότι δεν αντέχω να το κάνω. Δίνει ο Θεός χάρη. Την ώρα που είμαστε στο καμίνι είναι και εκείνος δίπλα μας. Γι' αυτό και πάρα πολλές φορές διδασκόμαστε από ανθρώπους που έχουν περάσει πάρα πολλά στη ζωή τους. Γι' αυτό και οι Άγιοι, όλοι οι Άγιοι, είχαν τεράστιους πειρασμούς, τεράστια προβλήματα. Τεράστια. Φανταστείτε έναν ηγούμενο στη Μονή Φιλοθέου, τον Άγιο Σιμεών τον Ανυπόδητο, ενώ ήταν και ασκητής και καλός και δίκαιος και όσιος, τον πετάξαν έξω από το μοναστήρι καλόγεροι. Δεν είναι εύκολο. Φανταστείτε τον Άγιο Νεκτάριο με τόσους διωγμούς. Φανταστείτε τον Άγιο Ιάκωβο, όλοι λέγαμε αχ, ο Άγιος Ιάκωβος, ο Τσαλίκης, ασκητικός, τι ωραίος, ο με συγχωρείτε. Ωραία, αυτός ο ανθρωπάκος που έλεγε με συγχωρείτε ήταν γίγαντας πνευματικός. Γιατί για να φτάσει να λέει με συγχωρείτε με αυτή την ταπείνωση, τσιτσιρίστηκε όπως το ψαράκι που το τηγανίζουν στο τηγάνι. Όταν πήγε στο μοναστήρι, τίποτε δεν ήταν φιλικό στο να μείνει ένας άνθρωπος να αγωνιστεί εκεί μέσα. Οι Τσοπαναρέοι ήταν μέσα με τις γυναίκες τους και με τα παιδιά τους και με τα πρόβατά τους, ζούσαν μέσα στα κελιά, ζούσαν με έναν τρόπο αμελή και κοσμικό, χωρίς σεβασμό, μέσα στη Μονή και είχε την ευχέρεια να σηκωθεί να φύγει. Να πάει κάπου άλλο, να πήγαινε στο Άγιο Όρος, έτσι. Αλλά εκεί, στον Όσιο Δαβίδ, εκεί παραπονιόταν, εκεί κλεγόταν, εκεί παρακαλούσε και εκεί ευχαριστούσε και δόξαζε. Και μέσα από αυτή τη γόνιμη διαδικασία του διαλόγου που αναπτύσσεται μέσα από τους πειρασμούς με το Θεό, ο Άγιος Ιάκωβος έγινε αυτός ο πνευματικός γίγαντας. Ένας άνθρωπος που δεν πήγε πολλά προσκυνήματα, που δεν γνώρισε πάρα πολλούς γεροντάδες, τους γνώρισε όλους και εν πνεύματι. Έφτασε στο σημείο, λέει, να επικοινωνεί πνευματικά με τον Παΐσιο, με τον Πορφύριο, με τον Σοφρόνιο και άλλους της εποχής του. Βλέπουμε την Αγία Σοφία της Κλεισούρας. Σκοτώθηκε ο άντρας της, έφαγε το παιδάκι της την ώρα που δούλευε στα χωράφια ένα γουρούνι που ήταν εκεί και έβοσκε. Το είχε αφήσει κάτω από ένα δέντρο το παιδί, που θα τα άφηνε. Έσκαβε στο χωράφι και της το έφαγε το γουρούνι. Για πείτε μου μία γυναίκα που θα τα άντεχε αυτό. Και μέσα από αυτό τον πειρασμό, από αυτή τη δυσκολία έγινε η Αγία Σοφία της Κλεισούρας. Πολλοί παπάδες χειρεύουν, χάνουν την παπαδιά τους, αλλά δεν γίνονται όλοι παπαπλανάδες. Το γιορτάσαμε την Κυριακή. Το είδε σαν ευκαιρία, λέει, να δοθεί πιο πολύ στο Θεό του. Είχε την επιλογή να έχει γυναίκα. Την είχε τη γυναίκα. Ο Θεός του την πήρε. Δεν είπε γιατί. Άρα, Θεέ μου, θέλεις όλη μου την καρδιά, όλη μου την ύπαρξη, όλες μου τις δυνάμεις. Και πηγαίνει κατευθείαν στο Θεό του. Ο Άγιος Λουκάς ο Συμφερουπόλεως χάνει τη γυναίκα του, έχει τα μικρά τα παιδιά και αντί να κάτσει να εφησυχάσει, να κάνει τον γιατρό που ήταν και πολύ καλός γιατρός, να παίρνει τα λεφτουδάκια του, να συμβιβαστεί και με το κομμουνιστικό καθεστώς που εδίωκε το Θεό και την Εκκλησία, τι έκανε? Τότε μπήκε σε μπελάδες. Αλλά σε μπελάδες όχι από υπερηφάνεια, σε μπελάδες από αγάπη στο Θεό.
τότε βρήκε να ομολογεί το Θεό. Τότε βρήκε να χειροτονηθεί διάκος και παπάς και επίσκοπος. Τόσο που άφησε τα παιδιά του και τα μεγάλωνε μία γυναίκα πολύ καλή και ευλαβής, για να μπορεί να δίνεται ολόκληρο στο Θεό. Τι θλίψεις, τι δοκιμασίες. Και αντί να έχει παλαμάκια για αυτή την σπουδαία θυσία που έκανε, τι είχε? Εξορίες. Με καρδιακή ανεπάρκεια να τον τρέχουν και έντονη καρδιακή ανεπάρκεια και αναπνευστικά προβλήματα, να τον τρέχουν, λέει, με τα έλκυθρα στην παγωμένη Σιβηρία και να τον χτυπάει αυτός ο ξερός ο βοριάς, ας πούμε, να τον πηγαίνουν στις εξορίες, σε συνθήκες άθλιες. Έφτασε πραγματικά σε ένα καμίνι πειρασμών. Έφτασε στα όρια να υπογράψει. Το ξέρετε αυτό? Να πει ότι δεν έχω καμία σχέση με το Θεό. Μέχρι εκεί έφτασε. Οριακά ήτανε. Προβληματίστηκε. Κι όμως στάθηκε με τη χάρη του Θεού. Υπέμεινε, σήκωσε τους πειρασμούς και χαριτώθηκε. Και σήμερα τι έχουμε? Έναν Άγιο Λουκά Σιφερουπόλεως που θαυματουργεί σε όλο τον κόσμο. Και μία καρδιά άφθαρτη. Εδώ να έρθουν όλοι οι λογικοκρατούμενοι να μου πούν πώς γίνεται μία μυϊκή μάζα που δεν έχει κόκαλα, δεν έχει τέτοια πράγματα, να μείνει άφθαρτη. Το 1962 νομίζω εκεί μύθη. Τον θάψανε, τον βγάλανε και η καρδιά του μόνο είναι άφθαρτη. Από εκεί να καταλάβετε. Το 62 ήτανε? Το 61. Τέλος πάντων. Πού να το θυμόμαστε κι όλα, πάει τώρα. Λοιπόν, μην περιμένετε πολλά. Βλέπετε λοιπόν, αυτή τη σαρακοστή που μπαίνουμε τώρα, έχουμε μία επιλογή. Αν θέλουμε να κερδίσουμε, να τη δούμε ως αφορμή αγώνος και να ετοιμαστούμε για να μην ταραχθούμε. Η τιμάστην λέει και ου και ταράχθην. Πώς να ετοιμαστούμε? Με την ταπεινοφροσύνη και με μία αμετακίνητη πεποίθηση ότι ό,τι κι αν γίνει και ό,τι κι αν γίνεται θα το αντιμετωπίζουμε με τη χάρη του Θεού. Δεν υπάρχει πειρασμός που δεν μπορείς να τον ξεπεράσεις. Όταν δεν τον ξεπερνάς είναι γιατί εσύ δεν έχεις αλλάξει όσο πρέπει. Είναι γιατί εσύ δεν έχεις ταπεινωθεί. Έχουμε λοιπόν αυτή την επιλογή. Να πούμε, θα έχουμε πειρασμούς, μας το είπε άλλωστε, εν το κόσμο τούτο θλίψιν έξετε, αλλά θα αρσείτε, λέει, ότι εγώ νενίκηκα τον κόσμο, θα έχετε θλίψη, λέει, μες στον κόσμο, αλλά μην το βάζετε κάτω. Εγώ τον έχω νικήσει αυτόν τον κόσμο που σας φαίνεται πολύ δύσκολος και σας γεμίζει θλίψεις. Αγωνιστείτε, λέει, και εγώ θα είμαι δίπλα σας. Να μπούμε στο καμίνι και θα είναι δίπλα μας ο Χριστός. Υπάρχει και άλλη επιλογή, να λέμε δεν θέλω μπελάδες. Αν το δούμε στον κοινωνικό μας βίο, σε τι μας έχει οδηγήσει αυτό το δεν θέλω μπελάδες, νομίζω δεν χρειάζονται επιχειρήματα για να δείτε πόσο πολύ κακό μας έχει κάνει. Όλη αυτή η αδράνεια, όλη αυτή η αναλγησία που υπάρχει γύρω μας, όλος αυτός ο χαδελφισμός, αυτό το δεν βαριέσαι, αυτό το άσε καημένε τώρα μην μπλέξω, είναι αυτό που μας έχει φέρει εδώ που μας έχει φέρει. Μας έχει φέρει εδώ που μας έχει φέρει. Τη μια να θυμώνουμε με το σύστημα, την άλλη να υπηρετούμε το σύστημα με τον καλύτερο τρόπο. Με τις επιλογές μας. Γιατί είμαστε κι εμείς παιδιά αυτού του συστήματος. Τη μία να θέλουμε όλα να αλλάξουν γιατί τα βλέπουμε όλα μαύρα και την άλλη να μην κουνάμε το δάχτυλό μας. Για να αλλάξει τίποτε. Φανταστείτε λοιπόν αυτό που βιώνουμε, αυτή την τραγωδία που έχουμε στα κοινωνικά μας πράγματα, να τη μεταφέρουμε και στα πνευματικά. Να θέλουμε να περάσουμε, αλλά χωρίς σταυρό και να φτάσουμε στην Ανάσταση. Να θέλουμε να μην έχουμε πειρασμό, να μην έχουμε δοκιμασίες, να μην έχουμε αρρώστιες, να μην έχουμε φτώχειες, να μην έχουμε κυνηγητό, να μην έχουμε τούτο, να μην έχουμε τ' άλλο, αλλά να έχουμε στεφάνια επουράνια, να έχουμε παράδεισο. Αυτός ο παράδεισος δεν θα ήταν, νομίζω, ένας παράδεισος που θα έχει σχέση με το Ευαγγέλιο του Χριστού.
Πιο πολύ θα έμοιαζε, ξέρω εγώ, με κανένα παράδεισο με πιλάφια, με ποτάμια μεγάλα και μέλι και κρασί, ξέρω εγώ, τι λένε οι μουσουλμάνοι, κάτι τέτοια. Και κάτι πιτσιρίκες μέσα και κάτι τέτοια πράγματα. Καλοπέραση θέλουμε. Και εδώ και εκεί. Αν θέλουμε εκεί καλοπέραση, εδώ θα κακοπεράσουμε. Και η Σαρακοστή έχει αυτό το μήνυμα. Σίουν τέκνον, λέει, κακοπάθησον ως καλός στρατιώτης του Χριστού. Νηστεία αληθής ή των κακών αλωτρίωσης. Τι σημαίνει αυτό? Να πετάξουμε όλα τα κακά από πάνω μας. Να ο πειρασμός, να η δοκιμασία. Άντε πέταξε ένα κακό να δεις πώς εξεγείρεται και σε γραπώνει με νύχια και με δόντια και δεν θέλει να ξεκολλήσει από πάνω σου και το σπρώχνεις να φύγει με κίνδυνο όπως είναι γραπωμένο να σε ξεσκίσει και σένα. Για να ξεριζώσεις τα πάθη τα οποία είναι βαθιά ριζωμένα. Αυτό είναι η νηστεία. Πόλεμος πνευματικός. Ή πολεμάμε ή καθόμαστε και τρώμε φάπες και νομίζουμε ότι θα περάσουμε χαλαρά. Εγώ θα προτιμούσα να πολεμήσουμε. Αυτό μας δείχνουν οι Άγιοι, αυτό μας δείχνουν οι μάρτυρες, οι δίκαιοι, οι ομολογητές, οι όσοι, και αυτό μας δείχνει και ο ίδιος ο Χριστός. Τι μας λέει? Ακολουθήστε με. Και πώς μας λέει να τον ακολουθήσουμε? Σηκώνοντας σταυρό στην πλάτη και απαρνούμενοι ποιον? Τον εαυτό μας, τον κακό εαυτό μας, έτσι. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε να είμαστε χριστιανοί, να μην είμαστε φυγόπονοι, να σηκώσουμε τους πειρασμούς, να πούμε και στον Αβά Ισαάκ το Σύρο που μας είπε αυτά τα ωραία πραγματάκια, εσύ που τους σήκωσες ξέρεις από αυτά, βόηθα και μας. Να βάλουμε και τον Άγιο Νικόλα το Βελιμίροβιτς που γιορτάζει αύριο, μεγάλος Σέρβος ομολογητής και ιεράρχης, να προσεύχεται κι αυτός, δεν πέρασε λίγα κι αυτός, μέχρι και στον Νταχάου πήγε. Στον Νταχάου, στα στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Και μας λέει πώς έκανε λειτουργία εκεί πέρα, μαζί με άλλους κρατούμενους Ορθοδόξους, από όλα τα έθνη, ήταν και Έλληνες μέσα. Να τους επικαλεστούμε τους Αγίους και να πάρουμε δύναμη. Γι' αυτό η Εκκλησία βάζει την νηστεία, δεν τη βάζει για να κάνουμε αλλαγή διατροφής. Γι' αυτό βάζει πιο πολλές ακολουθίες. Κοπιάστε, λέει, μέσα στις ακολουθίες, για να μην αναγκαστείτε να κοπιάζετε από τους πειρασμούς και τις δοκιμασίες που θα έρθουν. Έτσι, ο άνθρωπος μπαίνει σε μία εκούσια κακοπάθεια και αποφεύγει και τις μεγάλες άλλες κακοπάθειες, γιατί με αυτόν τον τρόπο ταπεινώνεται μόνος του. Δεν περιμένει να τον ταπεινώσουν οι πειρασμοί και οι δοκιμασίες. Αλλά κι αν έρθουν, θα είναι γιατί ενώ δουλέψαμε καλά και δουλεύουμε καλά, χρειαζόμαστε και το φινίρισμα που λέμε. Έτσι, χρειαζόμαστε έτσι να τελειοποιηθούμε κατά Θεόν. Να μην παραπονιόμαστε, να μην λέμε δεν θέλω, να λέμε και θέλω και μπορώ με τη χάρη σου και με τη δύναμή σου. Και με αυτόν τον τρόπο να αγωνιστούμε τη Σαρακοστή και να φτάσουμε σε αυτό που λέμε το «Ιδούγαρ ήλθε δια του Σταυρού, χαρά εν όλο το κόσμο». Τότε θα ανακαλύψουμε τη χαρά, η οποία βγαίνει κατευθείαν από το καμίνι των πειρασμών. Αμήν.